Γεια σας, καλώς ήρθατε στο έκτο επεισόδιο του World of Rings, του podcast του News of Wrestling. Είμαι ο Μιχάλης Κρατημένος. Μαζί μου δεν θα είναι ο Λεωνίδας Γεωργούλος, ο οποίος είναι άρρωστος. Οπότε το επεισόδιο θα το κάνω μόνος μου. Βασικά και εγώ άρρωστος είμαι, αλλά είμαι σε καλύτερη κατάσταση από το Λεωνίδα. Λόγω κάποιων σκυρών δεν μπορούσαμε να ετοιμάσουμε το επεισόδιο νωρίτερα, οπότε λόγω της επικαιρότητας τα παλιά χρονικά show θα υπάρχει ένας επιγραμματικός σχολιασμός. Ξεκινάω από το Pro Wrestling και το WWE. Πρώτο show είναι το NXT TakeOver Expect. Με λίγα λόγια ήταν ένα πάρα πολύ καλό show. Ο αγώνας που ξεχώρισε ήταν το main event ανάμεσα στην Bayley και την Sasha Banks. Δώσαν ένα καταπληκτικό αγώνα, ο οποίος ήταν ανώτερος από τον προηγούμενο. Προσωπικά δεν τον περίμενα να το καταφέρουν αυτό οι δύο divas, κι όμως το έκαναν. Προχωράω με το Hell in a Cell, το οποίο ήταν πάρα πολύ καλό pay per view. Από το show ξεχώρισα την επιστροφή έκπληξη του Alberto Del Rio μετά από 15 περίπου μήνες. Ενώ στα αρνητικά η νίκη της New Day επί των Dudley Boys με τη χρησιμοποίηση του τρομπονιού. Αυτό το τρομπόνι δεν μου αρέσει καθόλου. Νομίζω ότι είναι κακή ιδέα η χρησιμοποίηση του. Και προχωράω αφού τελείωσαμε τα show του WWE. Προχωράω με τον σχολιασμό της ειδησιογραφίας. 4 τραυματισμούς είχαμε στο WWE. Ο Ρούσεφ τέλη Οκτώβρη επέστη μερική ρήξη τέντα δικεφάλου κατά τη διάρκεια γυρισμάτων του main event σε αγώνα με τον Neville. 3 με 4 εβδομάδες θα μείνει εκτός. Λογικά μέσα στις 2 επόμενες εβδομάδες θα επανέλθει στη δράση. Ο Randy Orton πέστη εξάρθωση ώμου και στη μαγνητική τομογραφία που έκανε έδειξε ότι είχε κάποιους τετωμένους συνδέσμους, ενώ πέστηκε μερική ρήξη στροφικού πετάλου. Μέσα στις επόμενες μέρες θα υποβληθεί σε εγχείρηση και αναμένεται να μείνει εκτός για 4 έως 6 μήνες. Η συμμετοχή του στη WrestleMania της επόμενης χρονιάς μοιάζει να είναι αμφίβολη. Η Νίκη Μπέλα αντιμετωπίζει προβλήματα τραυματισμού με τον αφιένα της. Η Paige συμμετείχε στο podcast Gorilla Position κατά την ευρωπαϊκή περιοδία και ανέφερε ότι η Νίκη μάλλον θα μείνει εκτός για 6 εβδομάδες, αλλά τα πάντα θα κρυφθούν από την πορεία της αποθεραπείας της. Και ο τελευταίος τραυματισμός αφορά του Seth Rollins που τραυματίστηκε σε live event σε αγώνα με τον Kane. Πέστη ρήξη ρήξη προς του χιαστού, ρήξη έσω πλαγιού συνδέσμου και ρήξη έσω μηνίσκου στο δεξί του γόνατο. Ο Rollins τέθηκε για knockout για 6 έως 9 μήνες. Θα χάσει σίγουρα τη WrestleMania 32, ενώ παρέδωσε και τον τίτλο του. Το WWE ανακοίνωσε ότι θα κάνει τουρνουά όπου θα ανακηρυχθεί ο νέος WWE World Heavyweight Champion. Την προηγούμενη εβδομάδα έγινε η φάση των 16. Αυτή την εβδομάδα και στο Raw είχαμε τους προημιτελικούς, όπου βγήκε η τετράδα. Το ένα ζευγάρι είναι Alberto Del Rio εναντίον Roman Reigns και το άλλο Kevin Owens
εναντίον Dean Ambrose. Εκτιμώ ότι τα δύο πρώην μέλη της Shield θα πάνε στον τελικό, με τον Roman Reigns να έχει προβάδισμα κατάκτησης του τίτλου, καθώς ήταν προγραμματισμένο πριν τον τραυματισμό του Rollins να πάρει τον τίτλο. Βέβαια και ο Ambrose έχει καλές πιθανότητες, αλλά είναι το δεύτερο φαβορί. Outsider είναι οι δύο Mightcard πρωταθλητές. Στα του TNA είχαμε το Bound for Glory, το οποίο ήταν αρκετά θεαματικό. Το μόνο αρνητικό ήταν το booking του main event. Δεν μου άρεσε καθόλου που ο Matt Hardy κέρδισε τον τίτλο, καθώς δεν το θεωρώ παλαιστή που μπορεί να σταθεί ως main eventer. Και είχαμε και το κακό storyline που συνεχίστηκε. Ο EC3 έκανε ασφαλιστικά μέτρα, θεωρώντας ότι υπήρχε συνωμοσία εναντίον του από τον Jeff Hardy και τη θεία του Dixie Carter. Ο Matt άφησε τον τίτλο. Το TNA ανακοίνωσε την έναρξη τουρνουά στα πλαίσια του Mundial με 32 παλαιστές, όπου θα συμμετέχουν και γυναίκες. Το παράδοξο είναι ότι σύμφωνα με συνέντευξη της Gail Kim και του James Storr, η πρώτη φάση του τουρνουά έχει μαγνητοσκοπηθεί χωρίς να ξέρουν οι παλαιστές ότι παίρνουν μέρος σε τουρνουά, ενώ δεν έχει αποφασιστεί ο νικητής. Τελική φάση τουρνουά κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει στην περιοδία. Μαγνητοσκόπηση της τελικής φάσης τουρνουά κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει στην περιοδία που θα κάνει η εταιρεία από το Ορλάντο στην Ινδία. Είχαμε και την αθώωση του Μπραμ, καθώς το γραφείο εισαγγελέα της Φλόριντα δεν του άσκησε δίωξη. Το TNA τον έβγαλε από το ψυγείο και μπορεί να αγωνίζεται κανονικά. Είχαμε και την ανακοίνωση από το Ring of Honor, όπου αποχωρεί από το Destination America τέλος του μήνα, και από τις 2 Νοεμβρίου το Ring of Honor Wrestling θα προβάλλεται από το νεοσύστατο ελεύθερο κανάλι Comet, το οποίο ανήκει στην εταιρεία παραγωγής MeGM και τη Sinclair Television Group Inc. Από αυτά από το χώρο του Pro Wrestling. Στις MMA είχαμε 2 pay-per-view του UFC, το 192 και το 193, και ένα Fight Night Show. Ξεκινάμε και εδώ χρονολογικά. Στο UFC 192, στο co-main event, ο Ryan Bader κέρδισε εύκολα τον Rashid Evans με ομόφωνη απόφαση, ενώ στο main event, σε ένα σκληρό αγώνα και κλειστό, Daniel Cormier κέρδισε τον Gustafsson με πλειοψηφική απόφαση. Με συγχωρείτε. Το κλειδί στο συγκεκριμένο αγώνα ήταν τα πολλά uppercut που πέρασε ο Cormier στο clinch. Ήταν αυτά που έκαναν τη μεγάλη διαφορά, καθώς στις υπόλοιπες, στα significant strides και στα takedowns ήταν ελάχιστη διαφορά τους. Από αυτό που κρατάω
από το UFC 52 είναι το εντυπωσιακό ντεμπούτο του Sage Northcutt, όπου συνέτρεψε τον Φραντσίσκο Τεβίνο με τεχνικό νοκάουτ σχεδόν σε 1 λεπτό. Αυτά. Στο UFC Fight Night 77 στο co-main event, ο Glover Teixeira κέρδισε εύκολα τον Battling Cummins με TKO πρώτου γύρου. Στο main event ο Vitor Belfort κέρδισε με πανομοιότυπο τρόπο τον Dan Henderson με ένα εντυπωσιακό head kick και συνδυασμό μπουνιών. Αυτή τη φορά όμως χρειάστηκε κάτι περισσότερο από 2 λεπτά. Και πάμε στο πρόσφατο pay-per-view του UFC, το 193. Ξεκινάμε με το co-main event, όπου η Johanna Jędrzejczyk κέρδισε άνετα την Valerie Letourneau με ομόφωνη απόφαση και διατήρησε το Women's Strawweight Championship. Και στο main event είχαμε την τεράστια έκπληξη που η Holly Holm κέρδισε τη Ronda Rousey με knockout στα 59 δευτερόλεπτα του δεύτερου γύρου και είναι νέα Women's Bantamweight Champion. Εδώ να πούμε ότι η Rousey έκανε κακό match. Προσωπικά θεωρώ ότι είχε κακή στρατηγική, μιας και προσπάθησε να κερδίσει τον αγώνα με το striking, κάτι αποδείχθηκε καταστροφικό. Η Holm είχε μια άψογη στρατηγική και αμύφθηκε σωστά και όποτε έβρισε χώρο πέρναγε κέρια χτυπήματα κόντρα στη Ρόντα. Είναι χαρακτηριστικό ότι η Ρόντα για πρώτη φορά έχασε γύρω στην καριέρα της, ενώ για πρώτη φορά μάτωσε. Αξίζει να αναφέρουμε ότι ο πρώην εκφωνητής στο TNA και WWE Taz στο καθημερινό του podcast ξέφρασε μια ενδιαφέρουσα άποψη θεωρία με δεδομένες τις δηλώσεις της που έκανε η Ρόντα στο Rolling Stone και δημοσιεύτηκαν λίγες μέρες πριν το show. Θεωρεί ότι η Ρόντα έχασε επίτηδες, καθώς θέλει ο επόμενος αγώνας να είναι τον Ιούνιο του 2016 στο UFC 200 και για να μην μείνει η ζώνη στο ντουλάπι και το UFC να μην χάσει κάποια χρήματα, δεν έδωσε το 100% στον αγώνα και άφησε κατά κάποιο τρόπο τη ζώνη ώστε να κάνει το διάλειμμα που ήθελε, να πάει να γυρίσει όσες ταινίες έχει προγραμματίσει και να επιστρέψει όποτε νιώθει ότι θα είναι έτοιμη. Η ιστορία αυτή, η θεωρία του Taz έγινε πολύ δημοφιλή στην Αμερική. Εντάξει, έχει μια λογική, αλλά δεν νομίζω ότι η Ρόντα, επειδή είναι αθλήτρια παγκόσμιας κλάσης, προσωπικά θεωρώ ότι δεν θα δεχόταν να αφήσει τη ζώνη της έτσι τόσο απλά. Επειδή θα έλειπε τόσους μήνες. Βέβαια μπορεί να είναι και αλήθεια αυτό που είπε ο Taz, αλλά ποτέ δεν θα το μάθουμε νομίζω. Δεν νομίζω να το επέτρεπε και ο Dana White. Αλλά απ' την άλλη βέβαια μια ρεβάνς μεταξύ της ποτέ κρεατέας πρωταθλήτριας και της νέας βασίλισσας της κατηγορίας του Bantamweight θα προσελκύσει περισσότερους
PPV buyers, οπότε μπορούμε να είμαστε ανοιχτοί σε τέτοιες γίνες θεωρίες, όχι σαν κάτι άλλες που έχουν ακουστεί τις προηγούμενες μέρες. Να πούμε ότι τις επόμενες μέρες η Γιωχάννα Ζετζέσνικ αναμένεται να μπει στο χειρουργείο, καθώς σύμφωνα με δηλώσεις του μάνατζερ της Τιάγκο Καμούρα, ο MMA Fighting έσπασε το χέρι της για δεύτερη φορά μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα. Ευτυχώς όχι στο ίδιο σημείο, οπότε ο επόμενος αγώνας της κατά πάσα πιθανότητα με την Βραζιλιάνα Κλαούντια Καντέλια πάει προς το μέσον της άνοιξης, πρωτομέσον του 2016. Οπότε θα χρειαστεί να περιμένουμε για πάρα πολύ τον επόμενο αγώνα της Πολωνέζας. Είχαμε και την απόσυρση του Κροκ Κοπ, ο οποίος λόγω τραυματισμού στον ώμο ανακοίνωσε την απόσυρσή του, καθώς νιώθει το σώμα του ότι είναι πλέον επιρρεπές στους τραυματισμούς, επειδή είναι 41 χρονών, ενώ λίγες ώρες αργότερα το UFC ανακοίνωσε πως τον τιμωρεί επαόριστον, καθώς βρέθηκε θετικός σε απαγορευμένες ουσίες. Ο Φιλίποβιτς επιβεβαίωσε ότι πήρε ένα μικρό μείγμα αυξητικής ορμόνης και διάφορα άλλα κοκτέιλ φαρμάκων, μπας και μπορέσει ο ώμος του θεραπευτεί πιο γρήγορα και να σώσει τον αγώνα που πρόκειτο να είχε στο UFC Fight Night 79, αλλά δεν τα κατάφερε. Μάλιστα, στην ανακοίνωση που ανέπτυσε στο προσωπικό του site, ανέφερε ότι με το που πέρασε από έλεγχο της USADA, ενημέρωσε τα στελέχη του UFC και θεωρεί άδικο αν του επιβληθεί κάποια τιμωρία την Αθλητική Επιτροπή της Νεβάδας κατόπιν της απόσυρσής του από το άθλημα. Και από τα παλιά show κλείνω με το Bellator 145, όπου στο co-main event το Will Brooks κέρδισε το Marcin Held με ομόφωνη απόφαση και παρέμεινε lightweight champion. Λίγο νωρίτερα ο Bobby Lashley πήρε revanche από τον James Thompson με νίκη με τεχνικό knockout λίγο πριν συμπληρωθούν 60 δευτερόλεπτα του πρώτου γύρου, ενώ στο main event ο Daniel Strauss κράτησε του Πατρίσιο Pitbull Freire με ομόφωνη απόφαση και κατέκτησε για δεύτερη φορά στην καριέρα του το Bellator Featherweight Championship. Αυτά όσον αφορά την ειδησιογραφία σε Pro Wrestling και MMA, την κύρια ειδησιογραφία, γιατί υπάρχουν και άλλες ειδήσεις, αλλά έχει παρέλθει το χρονικό διάστημα που αξίζει να σχολιαστούν. Να πω λίγο τα μελλοντικά show σε Pro Wrestling και MMA. Ξεκινάμε με Pro Wrestling. Την Κυριακή αυτή ξημερώματα Δευτέρας διεξάγεται το Survivor Series, όπου είπαμε θα γίνουν δύο ημιτελικοί για το τουρνουά για το WWE World Heavyweight Championship. Άλλοι αγώνες που έχουν ανακοινωθεί είναι η Charlotte εναντίον της Paige για το Divas Championship. Εδώ προβλέπω να κερδίζει η Charlotte.
ο Undertaker μαζί με τον Kane θα αντιμετωπίσουν δύο μέλη της Wyatt Family. Νομίζω επειδή κλείνει τα 25 χρόνια από τότε που έκανε τον ντεμπούτο του, ο Taker θα πάρουν την νίκη οι Brothers of Destruction. Αυτοί οι αγώνες έχουν ανακοινωθεί. Για τον τελικό τα είπαμε, όπως και για τους ενοτελικούς τα είπαμε συνήθεια. Σε show MMA αύριο διεξάγεται το Bellator 146. Μόνος αγώνας που ξεχωρίζει είναι το main event. Στα κιλά των middleweights ο Melvin Manoef θα αντιμετωπίσει το Hizaki Kato. Άλλος επόμενο show είναι το World Series of Fighting 25 με το που θα διεξαχθεί το τουρνουά της lightweight κατηγορίας, όπου ο νικητής του τουρνουά θα εξασφαλίσει μελλοντικό match τίτλου. Και το UFC στις 21 έχει το UFC Fight Night 78, που στο main event ο Kelvin Gastelum θα αντιμετωπίσει τον Neil Magny, ενώ στο co-main event ο Diego Sanchez θα συγκρουστεί με τον Ricardo Lamas. Άλλος αγώνας που αξίζει της προσοχής είναι στα κιλά των flyweights με τον χρυσό Ολυμπιονίκη Henry Cejudo εναντίον του Jussier Formiga. Σε περίπτωση καλής εμφάνισης και νίκης του Cejudo δεν αποκλείεται να αποκτήσει την ιδιότητα του πρώτου διεκδικητή για το Flyweight Championship. Τώρα θα κοιτάξω για κάποια είδηση της τελευταίας στιγμής, να δω να υπάρχει, αξίζει να αναφερθεί. Στο Pro Wrestling δεν υπάρχει κάτι, ενώ τώρα κοιτάω για MMA. Δεν βλέπω να υπάρχει κάτι εδώ, οπότε κλείνει το σύντομο επεισόδιο του κλείνει το σύντομο έκτακτο επεισόδιο του World of Rings. Θα τα πούμε τις επόμενες μέρες παρέα λογικά πάλι με το Λεωνίδα και εκτενή σχολιασμό του επερχόμενου Survivor Series. Να είστε καλά, να παρακολουθείτε δυναμικά αθλήματα, είτε αυτό είναι Pro Wrestling είτε MMA. Γεια σας.